Έχεις αναρωτηθεί ποτέ ποιες είναι οι 17 κορυφαίες μυστικές πληροφορίες για τη Eurovision? Σε αυτό το βίντεο, θα αποκαλύψουμε όλα τα μυστικά που δεν γνώριζες. Η Eurovision ξεκίνησε το 1956. Η συμμετοχή της Αυστραλίας στο διαγωνισμό είναι τιμητική. Η Σαλίν Ντίον κέρδισε το 1988 για την Ελβετία. Ο πιο επιτυχημένος νικητής είναι ο Άμπα το 1974. Η Ιρλανδία έχει τις περισσότερες νίκες, συνολικά 7. Ο διαγωνισμός δεν έχει ματαιωθεί ποτέ μέχρι το 2020. Η Νορβηγία κρατά το αρνητικό ρεκόρ για τα περισσότερα μηδενικά πόντους. Η Αυστρία κέρδισε το 2014 με την Κοντσίτα Γέρστ. Η EBU οργανώνει τον διαγωνισμό κάθε χρόνο. Σχεδόν 200 εκατομμύρια άνθρωποι παρακολουθούν τον διαγωνισμό κάθε χρόνο. Κέρμα ειδικά εκδοθέν για τη Eurovision το 2015 στη Σουηδία. Η Eurovision είχε αρνητική απάντηση από την Ελλάδα το 1975. Οι χώρες τραγουδούν στη μητρική τους γλώσσα. Πρώτος νικητής του διαγωνισμού ήταν η Λυσαστρατεία της Ελβετίας. Ο Σάλβαντορ Σόουμπραλ νίκησε το 2017 με καρδιολογικό πρόβλημα. Η Eurovision έχει και junior έκδοση. Συνδέσου για περισσότερα και μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe.